Γεια σας. Καλησπέρα. Δεν ξέρω πώς να κάνω την αρχή αυτού του επεισοδίου, γιατί όπως έχετε καταλάβει μάλλον και από τον τίτλο, μιλάμε για το τελευταίο μου επεισόδιο, για την τελευταία μου αρχή και εισαγωγή σε επεισόδιο αυτού του podcast. Δεν περίμενα ότι θα έρθει το τέλος του Φίκι Φίκι Ραμ τόσο σύντομα, από το 7ο επεισόδιο. Μπορείτε να είναι ένας συμβολικός αριθμός για μένα, να μου αρέσει ένα αριθμός, αλλά δεν περίμενα να είναι και ο τελευταίος. Το Φίκι Φίκι Ραμ ήταν ένα σύντομο αλλά πολύ γεμάτο ταξίδι, πολύ περιεκτικό. Για εμένα, με έβαλε μάλλον στην πιο δημιουργική φάση της ζωής μου. Μου πήρε 2 ολόκληρους μήνες να ακούσετε αυτά τα επεισόδια, αν τα ακούσατε. Πριν δηλαδή βγει το πρώτο επεισόδιο, χρειάστηκα 2 μήνες δουλειάς. Πολύ ξενύχτη, πολύ προσπάθεια, για ό,τι αποτέλεσμα έχει παραχθεί, καθώς τα έχω κάνει όλα αυτά μόνος μου. Για την τελευταία εκπομπή λοιπόν δεν ήθελα να είναι απλά μια απολογία για το ότι σταματάω, ούτε θα ήθελα να είναι απλά ένας μονότονος, μουντός και γκρίζος επίλογος αυτής εδώ της εκπομπής. Δεν είμαι τέτοιος τύπος, νομίζω το έχετε καταλάβει και από τα επεισόδια τα οποία έχω κυκλοφορήσει. Μου αρέσει το κάτι παραπάνω, μου αρέσουν οι κάποιες πινελιές. Και για την τελευταία εκπομπή έχω ετοιμάσει πάλι κάτι. Δεν ήθελα να φύγω έτσι μάδια χέρια, ήθελα να δώσω κάτι. Οπότε έχω συλλέξει μερικά hate comments, τα οποία ίσως να οδήγησαν και αυτά στο ότι σταματάει η εκπομπή. Τα οποία άλλα με λύγησαν, άλλα μ' άγγιξαν, άλλα δεν μ' άγγιξαν και τα έχω φέρει να τα μοιραστώ εδώ πέρα μαζί σας. Να διαβάσουμε παρέα ως αποχαιρετιστήριο. Οπότε ξεκινάμε με τα hate comments και διαβάζουμε το πρώτο, το οποίο λέει: Φίλε, ποιος σε ακούει, μπέσα. Η αλήθεια είναι ότι όντως δεν μ' ακούν πολύ. Μ' ακούγαν λίγοι. Αλλά εγώ είμαι πολύ χαρούμενος με τα νούμερα. Δηλαδή, ακόμα και τα 110 views που έχει, ας πούμε, το πρώτο επεισόδιο, αν τα σκεφτώ σαν άτομα, σαν μονάδες, 110 άτομα σε ένα χώρο που μου φαίνεται πολλά. 110 άτομα δεν ξέρω για να πάω να πιω καφέ, ας πούμε. Και το θεωρώ, είμαι πολύ happy το ότι 110 άτομα μπήκαν στη διαδικασία να πατήσουν πάνω στο βίντεο μου στο YouTube και άλλα τόσα στο Spotify για να ακούσουν εμένα να μιλάω σε ένα μικρόφωνο. Οπότε δεν μ' ακούν πολύ, αλλά όσοι μ' ακούν πάλι είμαι πολύ χαρούμενος. Αυτό το πράγμα εσύ το λες podcast? Δεν ξέρω αν το λέω podcast. Δεν μου αρέσουν οι ταμπέλες. Έχω κάνει και ολόκληρο επεισόδιο για τις ταμπέλες. Δεν μου αρέσουν οι ταμπέλες, δεν μου αρέσουν τα πρέπει. Θέλω να σπάω τα πρέπει, θέλω να σπάω τις ταμπέλες. Οπότε ακόμα και να μην είναι podcast, είναι σίγουρα μια προσωπική γωνία έκφρασης. Τουλάχιστον εκφραζόμουν ελεύθερα από εδώ μέσα. Για όσο το έκανα. Κριντζάς, την είδε και Τζο Ρόγκαν. Κριντζάς μπορεί να είμαι, ξέρω εγώ. Δεν ξέρω, μπορεί. Για κάποιους να είμαι κριντζάς, για άλλους να είμαι απλά οκ. Τζο Ρόγκαν δεν την είδα σίγουρα πάντως. Τζο Ρόγκαν δεν την είδα, διότι δεν έχω τον εξοπλισμό του Τζο Ρόγκαν. Ούτε βιοπορίζομαι το podcast όπως ο Τζο Ρόγκαν. Ούτε είμαι επαγγελματίας podcaster, ούτε είμαι καν podcaster. Απλά ανοίγω το μικρόφωνο και λέω την άποψή μου για πράγματα και ό,τι με απασχολεί. Δεν ξέρω τι ταμπέλα μπορεί να μου μπει, αλλά σίγουρα δεν είμαι ο Τζο Ρόγκαν και δεν είχα σκοπό να γίνω Τζο Ρόγκαν. Έβαλα το podcast για να κοιμηθώ και δούλεψε. Αυτό δεν ξέρω γιατί το έφερα στα hate comment. Είναι πολύ θετικό για μένα. Το ότι κατάφερα και σε ένα νούρισα σε ένα επεισόδιό μου. Μπράβο. Δεν με προσβάλλει καθόλου αυτό το σχόλιο. Καταλαβαίνω για ποιο λόγο το γράφεις. Ότι και καλά ότι είμαι πολύ βαρετός. Όμως το παίρνω σαν θετικό. Ότι σε ηρεμεί το επεισόδιό μου και σε ανανουρίζει. Έστω. Κούρασες, φίλε? Έλεος. Μάλλον, μπορεί να κούρασα. Γι' αυτό το σταματάω. Επειδή μπορεί να κούρασα. Μπορεί 6 επεισόδια, τώρα το 7ο να ήταν ήδη πολύ κουραστικά. Οπότε είπα να κάνω μια έξοδο μεγάλη, να δώσω ένα τέλος και να τα αφήσουμε όλα πίσω και να κάνουμε σαν να μην έγινε αυτό το Blair, η θολή μνήμη του Φίκι Φίκι Ραμ. Μικρέ ξερόλα, κλείσε το μικρόφωνο. Οκ, θα το κλείσω. Μικρέ ξερόλα. Ξερόλας γιατί ρε παιδιά? Εγώ πάντα αμφισβητώ τις απόψεις μου και ζω για κάποιον ο οποίος θα έχει κάποια αντίθετη άποψη από μένα. Μου αρέσει πολύ να έχει κάποιος αντίθετη άποψη από μένα. Μου αρέσει να με βγάλουν λάθος με επιχειρήματα. Να μάθω μέσα από αυτή την κουβέντα. Οπότε ξερόλας δεν είμαι σίγουρα. Και το μικρόφωνο θα το κλείσω πολύ σύντομα. Μόλις τελειώσει αυτή εδώ η ηχογράφηση. Το αγαπημένο μου part είναι η μουσική στο intro και το outro. Όλα τα υπόλοιπα χάλια. Τέλεια. Χαίρομαι πάρα πολύ γιατί
Η μουσική είναι επιμέλεια του φίλου μου του AT. Είναι για ένα μπιτάκι το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ και εμένα, γι' αυτό το επέλεξα. Οπότε συμφωνώ και εγώ ότι είναι πάρα πολύ καλό. Όσο για το υπόλοιπο ότι είναι χάλια και γαμώ, γουστάρω full, που ήμουν πολύ βαρετός, ήμουν πολύ κακός. Γουστάρω full, γιατί τουλάχιστον δεν ήμουν ουδέτερος. Το παίρνω, είναι κάτι. Αν η Βαρεμάρα είχε εκπομπή, θα ήσουν εσύ. Πολύ πολύ πιθανό. Αν σκεφτώ ότι κάποιον τον ανούρισα, μάλλον η Βαρεμάρα, αν είχε εκπομπή, θα ήμουν όντως εγώ. Μπορεί να μην είμαι αρκετά καλός αυτό, δεν ξέρω. Μπορεί να μην είμαι καν καλός. Δεν έχω σκοπό να είμαι καλός. Εμένα απλά με νοιάζει να εκφράζομαι και να είμαι δημιουργικός μέσα από όλο αυτό. Να ήμουν δημιουργικός μέσα από όλο αυτό. Σ' ακούει η μάνα σου? Ναι. Η μάνα μου με ακούει. Η αλήθεια είναι πως με ακούει η μάνα μου. Αν η μάνα μου δεν με άκουγε, θα παίρνατε μια πολύ διαφορετική version μου. Θα συζήταγα ίσως και διαφορετικά θέματα. Αλλά επειδή με ακούει και η μάνα μου, παίρνετε αυτή την εκδοχή μου. Ίσως κάποια στιγμή να παίρνετε μια άλλη εκδοχή μου. Αν ξεπεράσουμε το εμπόδιο που λέγεται μάνα. Και είμαστε ή πολύ άνετες να συζητάμε τα πάντα, ή σταματήσει να με ακούει και η μάνα μου. Μπορεί να γίνει και αυτό. Mid as fuck. Οκ, δεν είναι κακό. Είναι mid, δεν είναι κακό. Δεν είναι hate comment. Mid, το παίρνω. Τουλάχιστον είμαι ουδέτερος. Αν και προτιμώ να είμαι πλην παρά ουδέτερος. Το ουδέτερος το παίρνω. Απλά υπάρχω. Είμαι πιο κοντά στο συν παρά στο πολύ κακός. Στο λίαν καλός. Είμαι πιο κοντά εκεί πέρα. Αν είναι το όνειρό σου, ξύπνα επειγόντως. Τέλεια. Θα το έχω στο νου μου, φίλε. Όπως λέει και ο Ναζ, ο ύπνος είναι ο ξάδερφος του θανάτου. Ευχαριστώ για τη συμβουλή σου. Έχουμε όλοι μας τη ζωή. Άκυρο, ποια ζωή? Ήθελα να πω ότι αφού πεθάνουμε θα κοιμόμαστε για πάντα. Οπότε περνάς και ένα μήνυμα με αυτό το comment ότι όντως πρέπει να ξυπνήσουμε και να ζήσουμε. Και άμα είναι το όνειρό μου να ξυπνήσω όντως, δεν είναι το όνειρό μου, αλλά κρατάω τη συμβουλή σου ότι πρέπει να ξυπνήσω επειγόντως. Και το αγαπημένο μου από όλα τα hate comments, αυτό που με έχει αγγίξει παραπάνω από όλα όσα έχω διαβάσει μέχρι στιγμής, σκάσε βλάκα. Όχι, δεν χάλασε το ακουστικό σου, ούτε το ηχείο σου. Απλά προσπάθησα να τηρήσω τη συμβουλή του παιδιού. Να σκάσω. Τέλεια. Νομίζω ότι το τελευταίο ήταν πολύ περιεκτικό, πολύ to the point σαν σχόλιο, με πολύ ωραία επιχειρηματολόγηση, δομημένη άποψη, μια δομημένη πρόταση, η οποία είναι πολύ, πολύ στοχευμένη. Πολύ, πολύ ωραίο σχόλιο. Αγαπημένο μου. Το έχω βάλει μαστεράκι δηλαδή στο τευτέρι μου. Το έχω σημειώσει με αστεράκι. Λοιπόν, αυτά είναι τα hate comment που έχω συλλέξει. Νομίζω ήταν αρκετά καλά. Ήταν μια χαρά για να γίνει το σημερινό επεισόδιο. Όμως, πέρα την πλάκα την οποία μπορεί να έκανα σε όλα αυτά τα σχόλια, η αλήθεια είναι ότι τα hate comments με ρίχναν ψυχολογικά και μιας και σας έχω πει ότι θέλω να λέω πάντα την αλήθεια και να εκφράζομαι όσο περισσότερο μπορώ μαζί σας, θέλω να μου κάνετε μια χάρη, να δείτε το καλεντάρι σας, τη σημερινή ημερομηνία, η οποία είναι το τελευταίο επεισόδιο του Fiki Fiki Ram, και να συνειδητοποιήσετε ότι όλα αυτά είναι μια πλάκα. Είναι πρωταπηλιά, δεν τελειώνει εδώ το podcast. Όσοι χαρήκατε, go fuck yourselves. Όσοι στεναχωρηθήκατε, με συγχωρείτε. Όσους σας πέρασε αδιάφορο, ok, Klein. Λοιπόν, το podcast δεν πάει πουθενά. Το Fiki Fiki Ram δεν πάει πουθενά. Το Fiki Fiki Ram είναι εδώ και εγώ θα είμαι εδώ. Δυστυχώς ή ευτυχώς. Ήταν όλο αυτό μια πλάκα. Ήθελα να κάνω κάτι την πρωταπηλιά. Να βάλω λίγο, να κάνω spice up τα πράγματα. Σκεφτόμουν τι επεισόδιο θα μπορούσα να κάνω. Και είπα να κάνω αυτό το επεισόδιο γιατί θεωρώ ότι έχει λίγο κάτσι τίτλο. Οπότε λέω, ας πάρουμε και καμιά προβολή από όλο αυτό. Κακό δεν είναι. Δεν έχω hate comments. Τα hate comments όλα αυτά τα επινόησα από το κεφάλι μου. Ωραία. Δεν έχω hate comments γιατί δεν έχω καν comments. Οπότε είμαστε πολύ νέοι σε αυτό το πράγμα για να έχουμε comments. Δεν υπάρχουν hate comments, δεν υπάρχει τίποτα. Τα έγραψα εγώ όλα αυτά. Τα σκέφτηκα όλα αυτά μόνος μου για να κάνω αυτό το βίντεο. Ελπίζω να ήταν στοχευμένα, να ήταν καλά αυτά τα σχόλια τα οποία έφεραν, να πιστικά τουλάχιστον. Να σας κράτησαν για 10 λεπτά σε αυτήν εδώ την εκπομπή. Τέλεια. Το Fiki Fiki Ram δεν θα φύγει. Το Fiki Fiki Ram θα σταματήσει μόνο αν βαρεθώ. Ωραία. Ο πιο μεγάλος εχθρός μας είναι η Βαρεμάρα.
Αν σταματήσω να έχω έμπνευση, αν σταματήσω να με απασχολούν πράγματα τα οποία συμβαίνουν γύρω μου. Ναι, αυτά θεωρώ ότι είναι οι λόγοι που μπορεί να σταματήσει το Φίκι Φίκι Ραμ. Δεν ξέρω κι εγώ τι επιφυλάσσει στο μέλλον. Δεν ξέρω για πόσο ακόμα θα υπάρχει αυτό το podcast. Αλλά δεν έχω στα κοντινά πλάνα να το σταματήσω, τουλάχιστον. Ναι. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το επεισόδιο. Το πρωταπριλιάτικο αυτό επεισόδιο. Είναι εξτρά επεισόδιο. Για να δείτε ότι δεν καθόμαστε ποτέ. Λοιπόν, εξτρά επεισοδιάκι Φίκι Φίκι Ραμ, πρωταπριλιάτικο. Επίκαιρο, με πλακίτσα. Πήρατε μια γεύση από το χιούμορ μου. Είτε το θεωρείτε πολύ κακόγουστο είτε πολύ γουστόζικο. Αυτό είναι το χιούμορ μου. Νομίζω μπορώ και καλύτερα. Θα μπορούσα και καλύτερα. Αλλά αυτό σκέφτηκα. Αυτό είναι, δεν πειράζει. Πάμε, έγραψε. Και ναι, δεν έχω να πω κάτι παραπάνω για τα hate comments. Δεν έχω hate comments. Ευτυχώς έχω πάρει μόνο καλά σχόλια. Εντάξει, έχω πάρει και μερικά ειρωνικά κλπ. Σας γράφω εκεί που δεν πιάνει ήλιος. Ωραία. Για τα ειρωνικά σχόλια κλπ. Δεν μ' αγγίζετε καν. Αν μ' αγγίζετε, δεν θα είχα ξεκινήσει καν όλο αυτό το πράγμα. Οπότε, ναι. Αυτό ήταν το Φίκι Φίκι Ραμ, το πρωταπριλιάτικο Φίκι Φίκι Ραμ. Κάπου εδώ πέρα να υπενθυμίσω ότι έχουμε Instagram και TikTok. Παπάκι fikifiki.ram. Μπορείτε να πάτε να κάνετε ένα follow, γιατί ανεβαίνουν και σορτάκια στο TikTok. Στο Instagram ανεβαίνουν ενημερώσεις το πότε έχουμε επεισόδιο με αφισούλες τις οποίες φτιάχνω εγώ μόνος μου, με τα χεράκια μου και τις τραβάω φωτογραφίες μόνος μου. Λοιπόν, στο Instagram μάλλον έχω στο νούμερο να ανεβαίνουν και κάποια και λίγο εξτρά υλικό, το οποίο θα δείτε σύντομα. Όσοι μας ακούτε από το YouTube, να υπενθυμίσω ότι μπορείτε να κάνετε μια εγγραφή, ένα like και μια κοινοποίηση σε κάποιον φίλο, άμα θέλετε να του κάνετε μια πλάκα, I guess. Είτε το Spotify είτε το YouTube μπορείτε να κάνετε σχόλιο, ώστε να μαζέψουμε όχι hate comments ειλικρινά, έστω ένα σχόλιο, ωραία, αλλά και hate να είναι, δεν πειράζει. Όσοι μας ακούτε από το Spotify, να πω ότι μπορείτε να κάνετε μια κριτική, 5 αστεράκια θα ήταν πολύ πολύ εκτιμητέο. Να κάνετε ένα follow και στο Spotify, γιατί το Spotify μου λέει ότι βοηθάει. Νομίζω έκανα διαφήμιση όλα μου τα social media, δεν έχω αφήσει κάτι. Ήταν το Φίκι Φίκι Ραμ, το πρωταπριλιάτικο. Είμαι ο Ρέστης και μέχρι το επόμενο να κάνετε πλάκα, να χαμογελάτε και να είστε όλοι πάρα πολύ καλά.